Γεια σου! Είμαι ο Παναγιώτης Ψάς και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ακολούθησες τα βήματα και βρέθηκες εδώ σε αυτό το online μικρό μάθημα, ένα free βίντεο για σένα που είσαι τεχνίτης νυχιών και που θέλεις να λύσεις τα προβλήματα στα σπασίματά σου. Υπάρχουν και άλλοι λόγοι όπου μπορούν να δημιουργήσουν σπασίματα και συνήθως κατά 90% παρατηρούμε ότι οι λόγοι αυτοί οφείλονται στον τεχνίτη νυχιών. Δυστυχώς η άγνοια των τεχνητριών μόνο και μόνο στοχεύοντας στις διαδικασίες αλλά όχι στα γιατί και στα πρέπει των πραγμάτων, δυστυχώς έχει φέρει πάρα πολλούς τεχνίτες σε μια δύσκολη θέση που δεν καταλαβαίνουν για ποιο λόγο μπορεί να συμβαίνουν τα σπασίματα χωρίς να γνωρίζουμε από πού, πώς να το διορθώσουμε και πού οφείλεται γενικά ένα σπάσιμο εφόσον η πελάτησα δεν είχε κάποιο ατύχημα. Συνήθως λοιπόν τα σπασίματα τα συναντάμε στα σημεία ανάπτυξης ή στα σημεία 0, δηλαδή εκεί που ξεχωρίζει το ελεύθερο άκρο από την ονυχαία πλάκα ή από την κήτη του νυχιού, από το δέρμα, και αυτό μπορεί να συμβεί είτε στα φυσικά μας νύχια είτε και στα τεχνητά μας νύχια για τους παρακάτω λόγους. Σιγά σιγά θα παριθμίσουμε έναν τους λόγους και σίγουρα μπορούμε να βρούμε ένα γιατί και μπορούμε σαφώς να τα διορθώσουμε. Στο νούμερο 1 βρίσκουμε τη λάθος τοποθέτηση του υλικού. Δηλαδή όταν ο τεχνίτης, ακολουθώντας είτε το φυσικό νύχι της πελάτησας, είτε τα προσωπικά της γούστα ή τη δική του ανάγκη να τοποθετήσει υλικό αλλού ώστε να φανούν πιο όμορφα, τοποθετεί λάθος το υλικό, είτε χωρίς να έχει αρκετό υλικό στο apex, είτε το να τοποθετεί αλλού το apex, είτε τοποθετώντας λιγότερο υλικό στην περιοχή των σημείων ανάπτυξης, είτε γενικότερα μη έχοντας την σωστή κατανομή του υλικού πάνω στην ονυχαία πλάκα, όντως μπορεί να μας οδηγήσει στο να έχουμε σπασίματα στα νύχια. Συνεχίζω με το νούμερο 2, όπου μπορούμε να δούμε ένα φαινόμενο των τελευταίων ετών χάρη στη rubber base, όπου γεννήθηκε αυτή η τεχνική για να μπορέσουμε να κάνουμε ενίσχυση των φυσικών νυχιών. Οι τεχνίτες για να κάνουν τεχνητά νύχια επιλέγουν να αφήνουν το φυσικό νύχι της πελάτσας να τους καθοδηγήσει ώστε να μπορέσουν να χτίσουν. Σου δείχνω στην παρακάτω εικόνα το συγκεκριμένο νύχι έχει μία ροπή να τίνει προς τα κάτω, είναι λίγο καθοδικό και δεν έχει καθόλου καμπυλότητα στο concave, στο κάτω μέρος της καμπύλης, στο όπου βρίσκεται και το επονύχιο. Δυστυχώς σε αυτό το νύχι, εάν προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα αμύγδαλο, θα τοποθετήσουμε μια φόρμα η οποία δεν θα μας δώσει την σωστή καμπύλη, με αποτέλεσμα το φυσικό νύχι να μας δώσει την κατεύθυνση της φόρμας και έτσι να μην μπορούμε να φτιάξουμε μια σωστή καμπύλη concave και convex αντίστοιχα, ώστε να έχουμε την τέλεια καμπύλη σε. Αυτό μπορεί να μας οδηγήσει πάρα πολύ σε σπάσιμο του νυχιού, εφόσον δεν θα υπάρξει η ίδια κατανομή του υλικού σε όλα τα σημεία από το ένα σημείο 0 στο άλλο σημείο 0 και έτσι να μην υπάρχει ισόποση τοποθέτηση του υλικού από το κέντρο στα πλάινα. Δυστυχώς όταν έχουμε πολύ flat concave και πολύ ανωδικό ή πολύ καμπυλωτό convex, μας οδηγεί ακριβώς σε σπασίματα. Η αιτία στο νούμερο 3 είναι απολύτως συνδεδεμένη με την αιτία στο νούμερο 2, η καμπύλη σε. Η καμπύλη σε ουσιαστικά βρίσκεται για να στηρίξει την δομή την οποία θέλουμε να φτιάξουμε. Πολλές φορές οι τεχνίτες νυχιών, λόγω αγνίας ή λόγω προσωπικών γούστων της πελάτσας, είτε από δική τους επαιτειότητα, δημιουργούν αλλιώς την καμπύλη σε, με αποτέλεσμα να σπάνε τα νύχια. Η καμπύλη σε ωστόσο βρίσκεται εκεί για να χαρίσει δύναμη. Το κάθε νύχι αναλόγως το μήκος του και την ιδιότητά του, τα χαρακτηριστικά του, πρέπει να διαθέτει την καμπύλη σε που του αναλογεί. Δηλαδή τα πιο κοντά νύχια να έχουν πιο ανοιχτή καμπύλη σε και τα πιο μακριά νύχια πιο κλειστή καμπύλη σε. Εννοείται ότι τα τετράγωνα σε σχέση με τα αμύγδαλα έχουν εντελώς διαφορετική καμπύλη σε, η οποία είναι πολύ πιο κλειστή στα αμύγδαλα, πολύ πιο ανοιχτή στα τετράγωνα και σαφώς η καμπύλη σε θα βρίσκεται εκεί πάντοτε
όχι λόγω ομορφιάς, αλλά λόγω δύναμης. Ακριβώς όπως και οι γέφυρες που συναντάμε καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας, οι μικρότερες γέφυρες μπορεί να διαθέτουν μικρότερες καμπύλες ή ανοιχτότερες καμπύλες, ενώ οι μακρύτερες γέφυρες πολύ μεγαλύτερες και κλειστότερες καμπύλες. Μπορούμε να θυμηθούμε παραδείγματα από γέφυρες στην χώρα μας, όπου συναντάμε στην Ήπειρο ή σε πολλά άλλα χωριά της Ελλάδος, περνώντας σαν επισκέπτες και να καταλάβουμε το πού μπορεί να μας είναι πολύ χρήσιμη η καμπύλησε. Στην αιτία νούμερο 4 έχουμε το υπερβολικό ή και το λάθος λιμάρισμα. Πολλές φορές προσπαθώντας να λεπτύνουμε τα νύχια ή να λιμάρουμε πολύ πιο γρήγορα τα νύχια, κάνουμε λάθη στα σημεία που πρέπει να λιμάρουμε, αφαιρώντας το υλικό που χρειάζεται στα σημεία 0 παραδείγματος χάριν, ή τοποθετώντας μια λάθος τη λίμα ή μη βλέποντας το σημείο που πρέπει να λιμάρω, επειδή έτυχε να χαιρετήσω κάποια άλλη πελάτησα που μπήκε, είτε επειδή μιλάω με την πελάτησα, να μην μπορέσω να δω ακριβώς σε ποιο σημείο λιμάρει η λίμα και εκεί να μου κάνει μία εγκοπή, ένα δοντάκι, το οποίο δυστυχώς αργότερα θα είναι το σημείο, το ευαίσθητο σημείο, και αυτό είναι μείον σου και αυτό είναι μείον σου, όπου από εκεί μπορεί με το παραμικρό χτύπημα να σπάσει τον ήχη και εννοείται να το φτιάξουμε δωρεάν. Για τελευταία αιτία θα σου χαρίσω μια πολύ σημαντική πληροφορία, η οποία εννοείται ότι βαραίνει εμάς και είναι δική μας ευθύνη για το εάν θα συμβεί ή όχι. Πάρα πολλές φορές οι πελάτησές μας τραβάνε με τα δόντια τους τα νύχια και κάνουν πολύ λάθος αφαιρέσεις του υλικού. Άλλες φορές αυτό μπορεί να γίνει και από τεχνίτη νυχιών. Ωστόσο, εμείς μετράμε με την πρώτη περίπτωση, όπου μπορεί να μας έρθει η πελάτησα με αυτό ακριβώς εδώ το νύχι, όπου καταλαβαίνουμε ότι πάνω από το 50% της ονυχαίας πλάκας έχει τραυματιστεί. Έχουν φύγει πάρα πολλές στρώσεις της κερατίνης πάνω από την ονυχαία πλάκα και είναι πάρα πολύ λεπτό. Σε αυτή την περίπτωση, δυστυχώς, ο τεχνίτης νυχιών πρέπει να αρνηθεί την υπηρεσία. Το πιο λογικό είναι να τοποθετήσω ένα υλικό και να πω εντάξει, δεν έγινε κάτι, ωστόσο το φυσικό νύχι δεν με βοηθάει στο κράτημα του συγκεκριμένου υλικού. Το τράνταγμα θα είναι πάρα πολύ εάν το χτυπήσει κάπου, και εννοείται ότι το φυσικό νύχι στα σημεία 0 δεν είναι αρκετά γερό ώστε να αντέξει το χτύπημα. Γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να αρνηθούμε την υπηρεσία αυτή, να κάνουμε μια άλλη υπηρεσία με πολύ κοντύτερα νύχια, χωρίς να έχουμε μήκος, μπορεί ενδεχομένως με μια rubber ή ένα gel που είναι πάρα πολύ ελαστικό, ώστε να κάνουμε ενίσχυση χωρίς μήκος, και στην επόμενη ή μεθεπόμενη υπηρεσία να κάνουμε σωστά τα τεχνητά νύχια, εφόσον δεν έχει ακολουθήσει άλλο τράβηγμα νωρίτερα. Εύχομαι αυτές οι απλές συμβουλές να σε βοήθησαν. Εννοείται ότι θα επανέλθω με πολλά και ακόμα περισσότερα. Όλα τα προϊόντα θα τα βρεις στο psasnails.gr, εγώ στην Psas Nails College, και ακολούθαμε και εδώ στο κανάλι και στο Instagram και στο TikTok, στο Παναγιώτης _Psas. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα.